Μέσα από αυτό το πρόγραμμα παρουσιάσαμε στα παιδιά διαφορετικούς χώρους επαγγελματικής αποκατάστασης. Στη δική μου περίπτωση και στην επαφή που είχαμε με τους μαθητές, μιλήσαμε για τις οργανώσεις της κοινωνίας των πολιτών και τις ειδικότητες που απασχολούνται σε αυτές τις οργανώσεις και εστιάσαμε κυρίως στις οργανώσεις που ασχολούνται με τα ανθρώπινα δικαιώματα και τα δικαιώματα των παιδιών. Η εσφαλμένη εντύπωση που υπάρχει είναι ότι στο συγκεκριμένο πεδίο οι ειδικότητες που συνήθως απασχολούνται σε τέτοιες οργανώσεις έχουν να κάνουν με κοινωνικές σπουδές, δηλαδή συνήθως οι οργανώσεις αυτές αναζητούν κοινωνικούς λειτουργούς, ψυχολόγους ή πολύ εξειδικευμένους νομικούς σε ανθρώπινα δικαιώματα. Δεν είναι όμως αυτή η πραγματικότητα, είναι μέρος της πραγματικότητας, καθώς πρόκειται για ένα πολύ δυναμικό περιβάλλον που απασχολεί και άλλους επαγγελματίες από πολύ διαφορετικούς κλάδους. Ανάμεσα στους επαγγελματίες που τουλάχιστον το δίκτυο για τα δικαιώματα του παιδιού απασχολεί είναι παιδαγωγοί, είναι άνθρωποι που έχουν κάνει οικονομικές σπουδές και απασχολούνται στο λογιστήριο, είναι μάνατζερ, είναι προφανώς διερμηνείς και πλέον όμως χρειάζονται σίγουρα και πολλά και διαφορετικά soft skills. Ανάμεσά τους είναι η ομαδικότητα, είναι η δημιουργικότητα. Επίσης πολύ σημαντική είναι η ενσυναίσθηση, η προσαρμοστικότητα. Θεωρώ ότι ο συγκεκριμένος κλάδος είναι ένας συναρπαστικός τομέας όπου κανείς μπορεί όχι μόνο να βρει ένα επάγγελμα πολύ ενδιαφέρον και να το ακολουθήσει, αλλά πιστεύω ότι μέσα από αυτόν βρίσκει και νόημα στην καθημερινότητά του, καθώς μέσα από την επαγγελματική του εργασία προσφέρει καθημερινά σε παιδιά που έχουν ανάγκη.